Σε μια σημαντική νέα επένδυση στη βιομηχανική περιοχή της Πάτρας προχώρησε η Friesland Campina Hellas, που παράγει τα γνωστά γαλακτοκομικά προϊόντα νουνού, με τη δημιουργία μιας νέας υπερσύγχρονης βιομηχανικής μονάδας. Η νέα βιομηχανία θα υπερδεκαπλασιάσει το παραγωγικό δυναμικό του εργοστασίου, φτάνοντας στους 80.000 τόνους ετησίως, ενώ αναμένεται να δημιουργηθούν 100 νέες θέσεις εργασίας. Μια νέα υπερσύγχρονη μονάδα παραγωγής γάλακτος που θα αξιοποιεί 100% ελληνική πρώτη ύλη από αυστηρά επιλεγμένες κτηνοτροφικές μονάδες εγκαινίασε σήμερα η Friesland Campina, ο μεγαλύτερος παγκοσμίως παραγωγός γαλακτοκομικών προϊόντων στη βιομηχανική περιοχή της Πάτρας. Στα εγγένεια της νέας μονάδας βρέθηκε ο Υπουργός Ανάπτυξης Μιχάλης Χρυσοχοΐδης, ο οποίος έκανε λόγο για μια σημαντική επένδυση σε μια κρίσιμη συγκυρία. Αλλάζει πια ριζικά το επιχειρηματικό περιβάλλον στη χώρα. Και γίνονται διαδικασίες, όλες οι διαδικασίες πολύ σύντομες, πολύ αποτελεσματικές, λιγότερο γραφειοκρατικές, λιγότερα εμπόδια στην άσκηση της επιχειρηματικότητας. Η νέα επένδυση της Friesland Campina Hellas αναμένεται να υπερδεκαπλασιάσει το παραγωγικό δυναμικό του εργοστασίου, φτάνοντας στους 80.000 τόνους γάλακτος ετησίως, όγκος που αντιστοιχεί στο 15% του συνόλου της παραγωγής της ελληνικής κτηνοτροφίας, ενώ η επένδυση θα δημιουργήσει 100 νέες θέσεις εργασίας στα διάφορα στάδια της παραγωγής. Είμαστε χαρούμενοι γιατί το σπίτι μας μεγάλωσε και απέκτησε πλούσιο παραγωγικό εξοπλισμό, αλλά και υπερήφανοι γιατί η έναρξη λειτουργίας της νέας μονάδας παραγωγής γάλακτος σηματοδοτεί ένα νέο ξεκίνημα για την τοπική κοινωνία, την ελληνική κτηνοτροφία και την εθνική οικονομία. Στα εγγένεια της εργοστασιακής μονάδας που παράγει τα γνωστά προϊόντα νουνού βρέθηκε και ο Ολλανδός πρεσβευτής, ο οποίος τόνισε ότι στις προθέσεις της Ολλανδικής κυβέρνησης είναι να συνδράμει την ελληνική οικονομία. Η Ολλανδία είναι προετοιμασμένη να βοηθήσει και να στηρίξει την Ελλάδα σε αυτή τη δύσκολη συγκυρία, όχι μόνο με τις πολυάριθμες και μεγάλες εταιρείες που δραστηριοποιούνται ήδη εδώ και χρόνια στην Ελλάδα. Και ως κυβέρνηση προσπαθούμε να δώσουμε συμβουλές και να βοηθήσουμε σε επίπεδο τεχνογνωσίας τη βελτίωση του επενδυτικού κλίματος. Η νέα επένδυση θα προσδώσει στην εταιρεία ευελιξία στη διάθεση προϊόντων σε όλη την ελληνική επικράτεια σε πιο γρήγορους ρυθμούς. Αμέσως τώρα στο Eco News θα δούμε ποια ακόμη περιοχή προστίθεται στο μακρύ